Η πρόταση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής για διπλασιασμό του προϋπολογισμού για τις υποδομές και τις μεταφορές από τα 25,6 δισεκατομμύρια ευρώ στα 51,7 δισεκατομμύρια ευρώ, αλλά και για δεκαπλασιασμό του προϋπολογισμού για τη στρατιωτική κινητικότητα από τα 1,7 δισεκατομμύρια ευρώ στα 17 δισεκατομμύρια ευρώ, δεν είναι απλώς αριθμοί. Είναι μια ισχυρή πολιτική απόφαση που επιβεβαιώνει ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση επενδύει εκεί που πραγματικά έχει σημασία. Στην καθημερινότητα των πολιτών, στη συνοχή, στην ανταγωνιστικότητα και στην ασφάλεια. Γιατί χωρίς σύγχρονες υποδομές, χωρίς έξυπνες μεταφορές και ευέλικτες στρατιωτικές μετακινήσεις, χωρίς δυναμικό τουρισμό και ανταγωνιστική ναυτιλία, δεν μπορεί να υπάρξει ισχυρή ενιαία αγορά, αποτελεσματική άμυνα και ανταγωνιστική επιχειρηματικότητα. Ο νέος προϋπολογισμός για τις υποδομές και τις μεταφορές είναι λοιπόν μια μεγάλη ευρωπαϊκή επιτυχία, για την οποία εργαστήκαμε σκληρά όλο το προηγούμενο διάστημα. Και κυρίως είναι μια επιτυχία για όλους τους Ευρωπαίους πολίτες και τις επιχειρήσεις. Γιατί αυτή η επένδυση σημαίνει καλύτερα δίκτυα υποδομών και μεταφορών, πιο ασφαλή και γρήγορη μετακίνηση, δυνατή οικονομία, περισσότερες ευκαιρίες για δουλειά και ανάπτυξη, χαμηλότερα κόστη και σταθερότητα στις επενδύσεις. Επίσης, είναι πολύ σημαντικό ότι για πρώτη φορά γίνεται ξεχωριστή αναφορά στον προϋπολογισμό για τον τουρισμό, ως βασική πια προτεραιότητα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εξίσου σημαντικό είναι και το γεγονός ότι η χώρα μας εξασφαλίζει συνολικά περισσότερους πόρους από τον νέο ευρωπαϊκό προϋπολογισμό. Και αυτό στην πράξη σημαίνει περισσότερες επενδύσεις, περισσότερα έργα, περισσότερες δυνατότητες για όλους σε κάθε γωνιά της πατρίδας μας. Είναι μια επιβεβαίωση της αναπτυξιακής δυναμικής και του αναβαθμισμένου ρόλου της Ελλάδας στον πυρήνα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η Ευρώπη κινείται πλέον διαφορετικά. Με καλύτερο σχέδιο, πιο ευέλικτο προϋπολογισμό, πιο απλές διαδικασίες και μεγαλύτερη ταχύτητα. Γιατί ο στόχος μας πρέπει να είναι να κάνουμε τη ζωή και την καθημερινότητα των πολιτών καλύτερη. Αυτό προσπαθούμε να πετύχουμε με τη δουλειά μας κάθε μέρα. Και αυτός ο προϋπολογισμός είναι ένα σημαντικό εργαλείο για να τα καταφέρουμε.